Σεριάνη στους δρόμους του Ρεμπέτικου. Μια εκπομπή που έχει σαν θέμα της το ρεμπέτικο τραγούδι και η ιστορία του. Μια εκπομπή που ακούτε κάθε εβδομάδα την ίδια μέρα και ώρα. Παραγωγή, επιμέλεια, παρουσίαση Χρήστος Κουτσάφτης. Συνεργάτες της εκπομπής Ηλίτσα Μακρύ. Τεχνική επιμέλεια έχει ο Σπύρος Σαββίδης, ενώ στην τελική ρύθμιση του ήχου είναι ο Νίκος Χατζηλέρης. Φίλοι ακροατές, φίλες ακροάτριες, γεια σας. Σήμερα θα ακούσετε το δεύτερο μέρος του αφιερώματος στο μεγάλο μουσικοσυνθέτη Γιώργο Μιτσάκη. Τι κατέβας, τι Βάριος, τι Γιουργάκης Ζαλάρας. Τι να σου πω, και πάρα πολλοί τραγουδιστές που ακόμα σήμερα πετάνε στο κεφάλι που κυκλοφορούν και είναι ούτε ούτε λίγο. Αλλά ούτε τι να μου κάνω. Γεια σου, Ζαλάρα, τι είχα πάρει δικά ζήσεις πέρα. Τι φοβούνται δηλαδή, που τους διώσουν αμικά. Τι περιμένει να φτάνουμε στο κεφάλι, δηλαδή, απαιτία την επιτιμήσω. Α, είπα και νερό μια μέρα. Κάπου το έχω πει αυτό, να το ξαναπώ μου, γιατί είναι, έχω ένα μεγάλο παράπονο, όχι από αυτό, όχι από τα παιδιά μου. Δεν βάζει, παιδιά ήταν. Τι περιμένω τώρα, νηθήνε να πούμε να γυρίσω σε γάμο. Παλικάρια είναι, κοιτά να οικονομήσουν, να δημιουργηθούν αυτοί, δεν σου πάρει ξύλο. Άμα δούμε έναν χρόνο, αν καλάζει να φυλάτε, εγώ για να φυλάτε, θα πάρει τον Μάριο, νέο τον Μάριο. Και πού να πω το σύντο. Συνεύχες, όταν δεν σε βλέπω, θα κοιτήσεις η Λίσσα Διαμάντη. Thank you.
δύο που βρεθεί, για την εκπομπή κάνει, αν δεν πει για μένα τα καλύτερα λόγια, λέω μέσα μου, έχασε τίποτα αυτή τώρα, δηλαδή μειώθηκε η αξία της, έβασαν οι διαμάντες, που θα πει ότι ξεκίνησε με το Μητσάκη, αυτός ο δασκαλός μου, η Κέτι Γκρέι, ώρα της καλή εκεί που είναι, ό,τι ώρα μου βρεθεί εδώ, πρώτα πρώτα θα πει το τραγούδι αυτό, το δικό σου το μαράδι θα με πάει, θα το πει αρχή, η διτακτότητά της, το δικό σημό της. Εμένα μην κατοπεί, εγώ δεν περίμενα ούτε κανείς συντάξει να μου δώσει τίποτα. Δεν έχω κανένα παραπάνω από τα παιδιά. Τα παιδιά είτε η παιδική τους αφέλεια, είτε οι κακομαθημένα παιδιά ήταν. Δηλαδή, συγγνώμη και όχι με την καφέ αυτό, με την καλή έννοια. Με ξεχνάνε καφρά. Αλλά εκείνο που έχω παράπονο είναι από τις εταιρείες. Δηλαδή, έχω δώσει εκατοντάδες χιλιάδες δίσκους, τραγούδια. Και δεν είπα μια φορά να κάνει μια τιμή το, στο Μητσάκη τον Γιώργο, να του δώσω ένα δίσκο, χρυσό δίσκο, ο οποίος, το είπα αυτό, θα το συγχωρέσω και οι ακροατές και οι αυτοί που δεν μου δώσαν το δίσκο. Λέω, εντάξει, αλλά τι να τον κάνω το δίσκο, ορίστε μου έχουν δώσει μια, κύριε Χρήστο, είσαι εδώ μπροστά στο γραφείο μου και τα βλέπεις αυτά τα πράγματα. Και από πρώτο χέρι τα βλέπεις αυτά. Αυτή είναι μια κασέτα, όχι κασέτα, μια πλακέτα. Μια πλακέτα η οποία λέει «Οι νέοι τιμούν τους πρωτοπόρους του τραγουδιού». Ναι. Φεστιβάλ νέων τραγουδιστών, Οκτώβριος 1977. Χρυσή ναι. Πλακέτα. Ναι. Κάνα μια τελική ώρα, για να το δώσω αυτό. Δηλαδή, ερασιτέχνη, όχι. Και λέω, η εταιρεία, αν μου λένε, εσένα λέει, με τα σφυρά τραγούδια, λέει, που οικονομήσανε από σένα, ξέρεις με τη Ρώσα μας, τη Μαριαρή που μου λένε, τα οικονομήσανε από σένα, γιατί λέει, παιδιά, τι έκανε το δίσκο το Χριστό. Ο δίσκο ο Χριστός σε τρεις μήνες θα σπουδιάσει, μ' αφήσει, δεν είναι Χριστός. Εμένα λέω, και αυτό με ικανοποιεί βέβαια ιδιαίτερα, ότι τα παιδιά, όλοι αυτοί που μαθήτευσαν κατά κάποιον τρόπο σε μένα και τους ξεκίνησα το πρώτο ξεκίνημα, το πρώτο βήμα τους έδωσε, από τα χέρια μου με ανακήρυξαν διδάκτορα και με φωνάζουν διδάσκαλο. Δάσκαλε και δάσκαλε, και δεν θα ξεχάσω το τότε και το όνομά μου συγκαθιστικά. Λοιπόν, και τους έκανε τίποτα. Λέω, τι να το κάνω. Ο Χρυσόγεννης σκούριασε 6 μήνες, σε ένα χρόνο, σε 2 χρόνια. Και τον πέταξα. Τι να το κάνω, βάζει την υποσυνδεστά. Α, αυτό είναι τιμητικό έργο. Αλλά δεν πήρα δεύτερο, αφού τα παιδιά μου ανακήρυξαν και με para
τα βάσανα και δεν μιλάς κι αγένε. Τα παγκάλιατα δυο φορές και εσύ παίρνες οι καρδιές. Απόψε έχω ένα καημό και η πηγιά παρά θα πάνω. Ήρθα εδώ παρπατώμα παρέα να σου κάνω. Παρπατώμα, παρπατώμα να μη μ' ακούς τι λένε. Κοιμάει και σε κουνέ καρδιά και για μια αγάπη κλαίνε. Λέει τα θεμαγές κοτούνια πρωτού να έρθουν τα γυράτια. Μαρτύριο βρέθηκα σε κάποιο δικαστήριο μάρτυρας, στον Αριοπάγο βρέθηκα. Και λέει με το φέσικο που φοράνε, γιατί ήταν μια καπελαντούρα φοράνε στον Αριοπάγο και με την έφερε και τα λοιπά. Ναι, δεν είναι όπως εκείνη την δικαστήρια. Και ήμουν μάρτυρας εγώ. Και λέει ο κύριος Μητσάκης, λέει ο πρόεδρος, ο δάσκαλος. Λοιπόν, υπάρχει μεγαλύτερη τιμή από 100.000 χρυσούς δίσκους από αυτό που ο δικαστικός πρόεδρος του δικαστηρίου του Αριοπάγου. Αχ, λέει ο κ. Μητσάκης, ο δάσκαλος. Λοιπόν, είμαι ευχαριστημένος στους μαθητές. Τώρα, άμα θέλουν κάποια φορά, ας πέρα του κάνουν τηλέφωνο που κάνουν χειρισμούς, θέλω αργές, αν τα αποκρίνουν και εγώ. Παγλάμα και η βλάμη σαχού.
κόλλερα. Δηλαδή ο κόσμος, δηλαδή στον κόσμο στο... είστε ο δάσκαλος και αυτοί που πρέπει δηλαδή να σας εκτιμήσουν σαν δάσκαλο κάπου σιωπούν. Όχι, δεν σιωπούν, να μην είναι και υπερβολικός, δεν σιωπούν, αλλά το να πάρετε το τηλέφωνο είτε να τους πάει να δημοσιογράφος, ένας εκφαντής, ένας σωπό, οποιοςδήποτε, γιατί τα σώμια σύνδεση. Πες ρε παλιάκοντε, όταν ξεκίνησα από εκεί, πήγα εκεί, έκανα αυτό και εκείνος με βοήθησε, εκείνος δεν με βοήθησε. Πες δύο λόγια. Mm. Ούτε σύνταξη να μου ζεις, ούτε τίποτα. Αυτό είναι το παράπονο. Δηλαδή, κάποια στιγμή να πάω εγώ στην Κέντ Γκρέι και να της πω να μου πει πως ξεκίνησε και να μην σε αναφέρει καν. Ναι. Αυτό ναι, είναι. Ναι, κατάλαβα. Ξεκίνησα όμως. Η οποία πρώτη σου λέω, εγώ δεν έχω λόγους. Ξέρετε, η Κέντ Γκρέι, η Λίτσα Διαμάντη και κάτι προφανώς κάποια άλλη. Και άλλη, αλλά είναι τόσοι πολλοί που... Τον Καλατζή, το ξέρασα από τον Καλατζή. Που ουσικά με είναι Περικλή, να βγει ένα Συριανή, το τραγούδι ξεκίνησε. Είσαι καημένε Περικλή, να βγεις να σε ριανίσεις και την Αθήνα σου να δεις και να μην τη γνωρίσεις. Είσαι καημένε Περικλή, να ακούσεις μπουζουκά τραγούδια και διπλοπένιες, διπλοπένιες στο στέκι του Μητσάκη. Που είσαι Σοκράτη δάσκαλε, να δεις το κολονάκι. Οι μαθητές σου σήμερα βαστούν κομπολογάκι. Έχει πει πολλά τραγούδια που θα ζήσει δικά σας. Πάρα πολλά. Και τι δεν έχει πει. Μέχρι τελευταία τη Μαριέλα που τη βάσαμε τον καζίνο με έτσι κοντά. Πάω το 57 είναι. Ναι, το 57 πρέπει να είναι. Μου λένε από την εταιρεία, από την Κουρούντια, λέει ρε Γιωργάκη, ο Λαμπρόμος μου λέει, πάμε στον καζίνο, το χάσαμε πάλι, πού στο διάλογο γυρίζει, ξέρω. Αν το βρεις μου λέει να το σαρούγει. Τότε είχα γράψει εγώ τα σαρταγούδια. Η πρώτη αγάπη σου είναι εγώ, τη γράφω πάρα πολλά. Χθες το βράδυ από τις 9 με τις 11 που καθόμουν και η γυναίκα με έβλεπε τηλεόραση, έπεσα τα σουκάκια μου και έγραψα τρία τραγούδια. Τρία τραγούδια. Και διά το μουσική μετά και η μουσική φτιάχτηκε μόνη της. Λες είναι κομπιούτερ τα λόγια, τρία. Δεν γράφω πολύ δηλαδή. Γι' αυτό η πρώτη αγάπη μου εγώ. Έφτεξα συμπάθησε με Ελενίτσα μου. Έφτεξα συμπάθησε με Ελενίτσα μου, σαν και πρώτα αγκάλιασε με Περικλίτσα μου. Το μεράκι μου, Νίτσα, Ελενίτσα, Ελενάκι μου. Στο Συριάννη κάθε δίλη, Ελενίτσα μου, για σένα οι φίλοι, βρε κουκλίτσα μου. Λα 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 λα.
κλέψουμε και στο γάμο μας να πούμε να χορέψουμε. Λα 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 λα. Μίτσα Ελενίτσα, Ελενάκι μου, εσύ είσαι το όνειρό μου και το μεράκι μου. Μίτσα Ελενίτσα, Ελενάκι μου. Ελενίτσα μου, πες το ναι και μη σε μένει, βρε κουκλίτσα μου. Λα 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 λα. Τη ζωή μας να χαρούμε δίχως κλαμάτα, κι αν βαλίτσα να μας βγούνε τα γεράματα. Σε το όνειρό μου και το μεράκι μου. Μίτσα Ελενίτσα, Ελενάκι μου. Του λέω πώς έλεσαι, πάω στη μάνα του Λιβαϊκά στο Σφυγό που έμενε. Το στέλνω, το καφενέ λέει παίζει, χαρτιά λέει παίζει, χαλκούτα λέει παίζει. Η μάνα του Σφυγόνι έτσι μιλάει. Λοιπόν, πού είναι η κυρία Στιβάνη, λέει ένα γωνία, δεν θα δείτε στον κοιοσέ, εκεί πέρα μεσιά, είναι το καφενείο. Πάρα τον σκύρπε, μαλούρες, μουστάκια και τότε. Και έπαιζε ο χαρδιά, άντερες τελεπούσες, τράβα και έρχομαι, μου λέει. Άρεσε, δεν καλύτερα. Τώρα, το λέω, ο λαμπρόμος μες θέλει να σου βάλω δύο δίσκες, θέλει πηγόντας, δικά μου και δικά σου. Δικά μου τα μία να πεις εσύ. Λέει, πιάνει, για να ακούσω, μου λέει. Του κάνω πολύ πρωτεία αγάπη σου είναι εγώ. Δεν μας λέει το μάλλον να με πάει να κάνω. Όχι, δεν είναι γενικό να αλλάξει λίγο. Τι δεν είναι ότι τα παίζω. Από μέσα ήταν η Μαρινέλα, η οποία δεν είναι τη Μαρινέλα, δεν είναι την Κυριακή Παπαδόπουλου. Λοιπόν, και λέει, έχω φέρει μια κοριτσάκι μου, λέει, Θεσσαλονίκη μου, λέει, στη μάπα δεν λέει πολλά πράγματα, μου λέει, αλλά κάνει πολλά σιγόντα καλά. Μου μίλησε έτσι ακριβώς όπως τα περιγράφω. Του λέω, ναι, σε φέρνει. Κίτσα, έλα γνωρίζει και το μεγάλο μας το Μητσάκι και να πούμε, ξέρω εγώ, μιλάγε και έτσι τότε. Έρχεται λοιπόν, θέλει να είναι κύριε Μητσάκι, ξέρω πολύ σας μαζί το κύριε Μητσάκι, ξέρετε. Δεν είναι κοριτσάκι, μισό κάτσι γάτο μας, δεν είναι κοπέλι Μητσάκι. Δεν ακούσε ένα τραγούδι, αχ, τα άκουσα, τα έγινα μέσα στη μαμά του Στέλιου, λέγει, τα άκουσα. Την ακούω εγώ λοιπόν. Του λέω Στέλιου, πάμε λίγο Στέλιου. Η πρώτη αγάπη σου. Μα δεν ζήτη και το λέγει, τότε είναι η μύτα του Τζαουσάκη συγχωρεμένο. Και πρώτο προλάβω να τον διορθώσω εγώ, παιδιά τη Μαρίνα, αλλά και λέει, Στελάκι μου, πες το πιο ίση λέει για να πας χωρίς σιγόντο εγώ. Και τα λιώτηκα, άμα να ζήτηκα, πού δεν μπορώ να πάω εκεί. Λέω κατέβασε τη μοτσούνα του, που το φάνηκε η παρατήρηση της του κάθε. Μετά μου λέει, να σου λέει, θα του πω για πάρτι μου. Τι για πάρτι, θα του δάσεις τόσο γερό, μόνο αυτό έτσι. Σλιμμένο δίληνο, σλιμμένο δίληνο. Πολλά τραγούδια το είχε πει τότε. Αλλά από αυτά συγκώθηκε πάρα πολύ. Λέω, άσε να αλλάξει η μονοτονία λιγάκι να τη σπάσει. Μα δεν την κοπέλα μαζί, θα λέει ωραία μαζί σου. Ζήτησα να πω για πάντα. Ρε άντε ρε άστα για πάντα σε κάθε μέσα να κάνω. Και τον πείθω να τον πει. Και τα λένε μαζί. Και έτσι ηχογραφικά βαφτίζεται με το πρώτο βάθμα η Μαρινέλα τα χέρια μου και αυτή. Thank you.
Η πρώτη αγάπη σου είμαι εγώ. Εγώ σ' αγάπησα και σ' αγαπώ. Μαζί στα πρώτα βάσανα, στα πρώτα καρδιοχτύπια, οι δυο μας πρωτοζήσαμε τα πρώτα μας ξενύχτια. Η πρώτη αγάπη σου είμαι εγώ. Εγώ σ' αγάπησα και σ' αγαπώ. Ωραία ήταν η ζωή και ο καιρός περνούσε, κι ο ένας περισσότερο τον άλλον επονούσε. Και τ' αποτέλεσμα ήταν αυτό, να καταλήξουμε στο χωρισμό. Καταλήξουμε στο χωρισμό. Το αποτέλεσμα ήταν αυτό. Μα πώς μπορεί ο πόνος μου να μην είναι μεγάλος, αφού εγώ σ' αγάπησα, σε χαιρέται ένας άλλος. Εγώ σ' αγάπησα και σ' αγαπώ. Όμως δεν ήτανε το τυχερό. Όμως δεν ήτανε το τυχερό. Εγώ σ' αγάπησα και σ' αγαπώ. Τους έβαλα, και μετά από λίγο καιρό πάλι μου ο Λαμπρός μου λέει, άντα πάνω τον πίσω μου λέει, αυτό πού στο διάλογο γυρίζετε, όλα τα έχω χάνει, τι θα γίνει, μου λέει, είχε μάσα, πουλουλιόταν πολύ δε. Και υπάρχει το βρίσκο στον Βελεστίν, σπαρισπιδωθήκανε αυτοί, νέα παιδιά, δύο. Και τους βρίσκω εκεί πέρα. Εκεί που δεν ήθελε δηλαδή να συγκοντάρει η Μαρινέλα. Κάναν έρωτα. Κάναν και δεσμό. Ναι, ζευγό. Σημερωθήκανε. Δεσμό, ναι. Λοιπόν, τους βρίσκω, πού είσαι ρε, πού είσαι ρε, σύζο του. Άλλα με την Κίτσα είπαμε, λέει, Κίτσα. Ναι, ναι. Τι σε είπαμε, λέει, να φύγουμε από εκεί. Τέλος πάντων, είπε τις οικολογίες. Εντάξει, δεν έχω αρέσει. Αλλά του λέω, πότε του δίνω, παρουσιάζω ένα τραγούδι, δύο άλλα τραγούδια, τρία τραγούδια άλλα. Και το τέταρτο ήταν το δικό μου παπλωμένο για δύο άτομα. Το οποίο το άνθρωπο. Η καρδιά μου είναι μεγάλη, η καλύβα μου μικρή. Από σένα κι από μένα άλλος δε χωράει να μπει. Το δικό μου παπλώμα είναι για δυο άτομα και δεν παίρνει παλώμα. Το δικό μου παπλώμα. Δεν του άρεσε. Δεν ντρεπόταν να μπει τίποτα.
Αλλά το είδα δηλαδή σαν σχέτους, τι είναι σχέτους. Να, αλλά ξέρεις, λέει, έχουν πει πολλά τέτοια. Παλαμάκια, παλαμάκια. Έχει μια μικρή, ένα μικρό ύφος του παπλώματος. Είναι το στυλ του τέτοιο. Δηλαδή, άμα γράψεις ένα καλαματιανό, γράψεις άλλο καλαματιανό, δεν μπορεί, θα έχει επηρεαστεί από το προηγούμενο. Ρόγω ρυθμού και θα καταλάβεις πως είναι η δουλειά. Λοιπόν, παιδιά τη Μαρινέλα πάλι, εντάξει, είχε πάρει αμάς και είχε τραγουδήσει και αυτή. Ναι, Στελάκι μου, αυτό είναι το σου ξέρω, έκοτε του λέει. Α, θα ρούγα πέταξε να φάω, μα πεις, λέει, σου μεγάλος λέει. Και το βγάζω, θα λέει, πάλι μαζί, το βάζω και πολύ ωραία. Αμάν, κατοχυλιάζει μου. Δηλαδή εκείνο το πρωί του βάλα 500.000, σαν να του βάλα 500.000 κάτω μαξιλάρι. Τότε συμφωνίζω ένα τάλιο το δίσκο. Είχε την κορυφή, δεν είχε πάει στον Οντεόν. Χάλασε ο κόσμος. Έχετε τραγουδήσει, έχετε παίξει εκτός Ελλάδος καθόλου? Βεβαίως. Καλά, και σαν τουρίστας έχω γυρίσει όλη την Ευρώπη. Αμερική έχω πάει, έχω παίξει εκεί. Κύπρο έχω πάει. Δεν έχω πάει η Κίνα και η Ιαπωνία δεν έχω πάει. Οπότε. Κίνα και η Ιαπωνία δηλαδή. Σε πάρα πολλά κράτη λοιπόν έχετε παίξει που... Ναι. Εκείνο που θέλω να πάω και στη Ρωσία θέλω να πάω. Να πάω να δω από κοντά τα, γιατί δεν έχουν ερευνηθεί πολύ καλά. Είναι και αχανές μέρος. Και... Αλλά είναι μακριά, είναι
Φοβάμαι και τα ταξίδια πολλά, πότε είναι χειμώνας, πότε... Έχετε προτάσεις δηλαδή από Ρωσία? Εκεί είχα κάνει... Θα με κάνει να το μαρτυρήσω τώρα πάλι. έχω κάνει ένα εμβατήριο πολύ ωραίο. Τώρα να πεις το λέω εγώ, επειδή το γράψω εγώ, το λέω πως είναι ωραίο. Είναι πολύ ωραίο. Και μάλιστα το είπα σε κάποιον που έχει σχέση με την Ρωσία, πηγαίνω έρχεται, και μου λέει, εγώ θα σε βάρω, μου λέει, να κάνεις στην Κόκκινη Πλατεία, μου λέει, να κάνεις συναυλία. Τώρα, αλήθεια ψέματα. Ή βέβαια το περιεχόμενο των στίχων. Και μου το πρότεινε αυτό. Τώρα κουβέντα ήταν και έμεινε από πέρσι από τη δουλειά. Τώρα αν ενεργήσει αυτός ο κύριος φίλος, να πούμε, που με συμπαθεί πάρα πολύ για τα τραγούδια μου και για το ήθος μου, που δεν είμαι έτσι κασαλανιάρης και τα λοιπά, είμαι κουγυρόπεδο, είμαι. Θέλεις να με εξυπηρετήσει, θέλει να αληθεύσουν τα λόγια που είπε, ας το κάνει, εγώ εδώ είμαι πάντως. Πού σε καημένε Περικλή, να βγεις να σεργιανήσεις και την Αθήνα σου να δεις πως έχει αλλάξει χρώμα, πως ήταν και πως έγινε και πως θα γίνει ακόμα. Πού σε καημένε Περικλή, για να χαρείς λιγάκι να δεις πως μπερδεύτηκανε λαός και κολονάκι. Δάσκαλε, να κάνεις θεωρία, να ανέβεις στην Ακρόπολη, να δεις τις συνοικίες, να πήξουνε τα μάτια σου στις πολυκατοικίες. Πού σε Σωκράτη δάσκαλε, να ακούσεις μπουζουκάκι, κι οι μαθητές σου σήμερα χορεύουν ζεμπεκάκι. Κι αφού σου να φιλοσοφός σήμερα, αν θα ζούσες, δεν θα καταδεχόσουν να φανάρι να κρατούσες. Που σε Διογέννη έξυπνε, μαέστρος το μπουζούκι.
σε όλη τη Χαλκίδα, την ωραία Χαλκίδα, να πεις σε όποιον τύχει κουβεντιά σας, χαιρετίζουμε από το Μητσάκη. Έτσι θα το πεις. Ναι. Έχεις εκεί κάτι μπακάλι, είχα τη μαγαζιά, πήρα ψώνιζα εκεί πέρα. Και στο γραφισιμιό μου, έτσι μου, στο Γεωργάκη το Δημητρά, και τα νερά να πεις κατά τι γευρέ πρέπει να ταρτικά πάνω κάτω σου τα και με ζαλίζουνε. Ή απάνω ή κάτω, θα σταματήσουν κανένα φορά το τόχο. Το αιώνιο έθιμο. Ωραία. Ποιο τραγούδι θα αφιερώσουμε για τους ακροατές του Ράδιο 1? Ποιο θα θέλατε εσείς? Βέβαια τα αγαπάτε όλα τα τραγούδια, ναι. Αλλά ένα τραγούδι για όλους τους ακροατές από εσάς. Ναι, κοίταξε να δεις. Εγώ θα προτιμούσα, επειδή αυτή τη στιγμή όπως βλέπεις το γραφείο είναι φορτωμένο από δουλειά και δεν προλαβαίνω να κάτσω να το πεις τι είναι χρηματιστήριο, έχω ένα γραφειάκι και κάτω και γράφω να, στην κουζιά να κάτσω να γράψω. Έτσι έχω και τα ηχητικά μου εδώ και τα κόλπα μου, λέει, θα προτιμούσα να σου αφήσω αυτό το βάρος σε σένα, αγαπητέ φίλε και συνεργάτη Χρήστο. Ξέρεις γιατί? Να μου διαλέξει ένα τραγουδάκι από τα τόσα τραγουδάκια. Βάλε τις συνευχές, βάλε με τη διαμάτη. Δεν έχεις εκδέλεσαι τι. Επειδή είναι τόσες πολλές οι επιτυχίες, μα για το γι' αυτό είμαι να ξεχωρίζεται σε σένα. Πια ποιο να σου πω, δεν θυμάμαι, δεν ξέρω και αν θα την έχεις αυτή. Και πολλά και διάφορα. Αν έχεις το «Η πρώτη αγάπη σου» είμαι εγώ από τον Καζίκη με τη Μαρινέλα. Τι ποιος δεν το έχει αυτό το τραγούδι. Αυτή την εκτέλεση, ναι, έχεις. Ναι. Αφού αυτό και βάλει και τη Ζαλίδη. Σε πολύ δουλειά τέτοια τραγουδάκια, ωραία. Και πες τα κερνάω εγώ σε όλη την Καλκίδα. Τα πρώτα μας ξενύχτια. Η πρώτη αγάπη σου είμαι εγώ. Εγώ σ' αγάπησα και σ' αγαπώ. Ήταν η ζωή και ο καιρός περνούσε κι ο ένας περισσότερο τον άλλον επονούσε και τ' αποτέλεσμα ήταν αυτό να καταλήξουμε στο χωρισμό. Καταλήξουμε στο χωρισμό. Το αποτέλεσμα ήταν αυτό. Μα πώς μπορεί ο πόνος μου να μην είναι μεγάλος, αφού εγώ σ' αγάπησα, σε χαιρέται ένας άλλος. Εγώ σ' αγάπησα και σ' αγαπώ. Όμως δεν ήτανε το τυχερό. Όμως δεν ήτανε το τυχερό. Εγώ σ'
αγάπησα και σ' αγαπώ.